Δεύτερη μέρα ψαρέματος. Πολύ καλύτερος καιρός από χθες βέβαια. Όχι και χθες ότι είχε κάτι, αλλά σήμερα είναι πολύ καλύτερος. Δηλαδή χθες είχε 3, σήμερα έχει 2. Δεν είχε, έδινε πρόβλεψη, έτσι. Λοιπόν, πάμε να δοκιμάσουμε σε άλλο σημείο. Να δούμε, χθες πήγαμε πολύ καλά. Θα το δείτε λογικά και στο βίντεο. Μπορεί να βγουν και μαζί. Ελπίζω όχι. Αν πάει καλά δηλαδή το σημερινό θα είναι 2 βίντεο. Εδώ μας δίνει παρόμοια ψάρια με το άλλο το κομμάτι. Βέβαια εδώ δίνει και παραπάνω στήρες. Και ωραίες στήρες. Θα δούμε. Βλέπω ζωή. Βέβαια είναι ψηλό εδώ πέρα. Και μάλιστα θα κάνω μια στάση έτσι να ρίξω, αν και είναι πολύ ψηλό. Δηλαδή αποκλείεται να είναι καλά ψάρια, έτσι όπως τα βλέπω. Για να στρώσουμε και λίγο να βρέξουμε το νήμα. Έχει ένα αεράκι που δεν μ' αρέσει. Αλλά θα δούμε. Θα δούμε πως θα πάει το πολύ. Άμα δεν μας κάτσει να βγούμε. Αυτά. Τα λέμε. Θα δούμε. Λα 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 λα. Ξεχάσει το χιάκι μου, έχω ξενερώσει. Πω ξενέρα. Πρέπει να κανονίσω να έχω ένα χιάκι μέσα στα πράγματα του καγιάκ μόνιμα. Δεν μπορώ χωρίς μουσική να λειτουργήσω. Με νεξέδες και ζουμπούλια και θαλάσσινα πουλιά, σαν θα δείτε το πουλί μου χαιρετίσματα πολλά. Σαν θα δείτε το πουλί μου χαιρετίσματα πολλά. Με νεξέδες και ζουμπούλια και θαλάσσινα πουλιά. Ήβαλα, πάμε γυαλό, Ήβαλα, μόνο εσένα αγαπώ. Λα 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 λα. Νεράιδα είσαι μάτια μου και το γυαλό ρίζεις. Το πήραμε. Το πήραμε. Ωραίο ψάρι. Κοίτα. Παιδιά. Κοίτα εδώ. Πολύ ωραίο ψάρι. Και έχω και σφιχτά φρένα, έτσι. Φαγκρί είναι. Κοίτα. Παιδιά, είναι πολύ ωραίο ψαράκι. Πολύ ωραίο ψάρι. Φαίνεται από τώρα, έτσι, από τα 60 μέτρα φαίνεται. Είναι καλό ψάρι. Είναι καλό. Δεν θέλω να κάνω πάλι μαντεψιές, αλλά κάνει ωραία κεφάλια. Και φαίνεται από τα 50 μέτρα στο βυθόμετρο, από τα 60 μέτρα φάνηκε. Κοίτα. Παίζει να είναι και τσαούσι εντωμεταξύ. Να είναι παλαμίδα δύσκολα σε τέτοιο βάθος. Για να κάνει δηλαδή τέτοια χτυπήματα. Κοίτα εδώ, ακόμα κάνει κεφάλια, έτσι. Είμαστε στα... Να το βλέπω το ψάρι. Ναι, τώρα εμφανιστήκαν και τα άλλα στο βυθόμετρο. Τι είναι ρε παιδιά, φαγκρί είναι, έτσι. Ναι, φαγκρί. Πολύ ωραίο φαγκρί. Ρε, αυτός ο πλάνος κάνει δουλίτσα. Ρε, καλά, ο Αλέξανδρος θα το διέχαζε, θα τρελαθεί, έτσι. Πω παιδιά, εμένα αυτά μου αρέσουν. Προφανώς και τα μεγάλα, έτσι, έχουν την ομορφιά τους. Αλλά αυτά εδώ είναι, κοίτα χρώμα. Κάτσε. Λοιπόν, θα το κάνουμε σωστά, σας κλείνω, να το ξεψαρίσω και να σας το δείξω. Λοιπόν, προσπαθώ να το δείξω όσο πιο τέτοιο γίνεται. Πανέμορφο, τρελαίνω με τα χρώματα στα φαγκρόπουλα. Ωραίο ψαράκι. Είναι πάνω από κιλό, είναι 1,5 κιλό, 1,300 εκεί, ξέρω εγώ. Δηλαδή, σαν μέγεθος, για να έχετε μια ιδέα, γιατί άλλαξα την κάμερα λιγάκι και θέλω να δω πώς το δείχνει. Πολύ ωραίο ψάρι. Πάρα πολύ όμορφο ψάρι. Πάμε να κατεβάσουμε ξανά.
Όχι, δεν είναι εδώ. Άλλο ένα κατέβασμα. Εδώ τα ψάξουμε εδώ τριγύρω. Εν τω μεταξύ έχουν κάτσει στα σύννεφα και είναι αυτά τα ωραία του νησιού βέβαια. Όταν πέφτει ο ήλιος έτσι το φως τώρα που έχουν πάρει ένα χρώμα όλα, λες και έχεις βάλει ένα φίλτρο. Δηλαδή το πράσινο είναι σαν να έχει πολύ saturation που λέμε όταν κάνουμε. Το πράσινο είναι έντονο πράσινο, η θάλασσα είναι σκούρα μπλε, υπέροχη. Όλα είναι όπως πρέπει. Φανταστικά. Και πήραμε πέτρα. Ωραία φίλε. Κοίτα εδώ τώρα. Όπα ρε. Δεν πήραμε πέτρα. Τι είναι αυτό? Παιδιά, κάτι ανεβάζω, το οποίο δεν ξέρω τι είναι. Σαν να κάνει χτυπήματα. Είναι ασήκωτο. Ασήκωτο έτσι, δηλαδή ασήκωτο. Να είναι παραγάδι. Δεν ξέρω τι είναι. Πω. Αλήθεια δεν ξέρω τι είναι. Κοίτα εδώ, κάνει κεφάλια. Αλλά κάνει ανεπαίσθητα κεφάλια. Τι είναι αυτό ρε? Να είναι πέτρα? Παιδιά είναι... δεν ξέρω. Είναι βάρος, όχι αστεία, και δεν έχει χτυπήσει το βεθόμετρο. Και κάνω αναγκαστικά τώρα φρεναρίσματα γιατί δεν χτυπάει. Κάνει κάτι έτσι ανεπαίσθητα κεφαλάκια. Τώρα να είναι πέτρα. Πω και το τρομπάρισμα είναι άστα να πάνε έτσι. Τι είναι αυτό ρε? Τι να είναι, ψάρι? Η αλήθεια δεν έχω ιδέα τι είναι. Και δέστε, το λύγισμα δεν είναι το λύγισμα που κάνει στο ψάρι, δηλαδή η μεγάλη καμπύλη. Ωρε φίλε, και έρχεται μόνο τρομπαριστό έτσι, αλλιώς δεν. Φοβάμαι να το βάλω, δηλαδή, να βάλω τα φρένα στο μηχανάκι, γιατί φοβάμαι σπάσει το καλάμι. Πρέπει να έχω σηκώσει πέτρα, δεν ξέρω τι άλλο να πω. Πω, μιλάμε με έχει θερήσει έτσι. Έχει πονέσει όμως μου. Και φέρνω λέει πάνω καμιά πεσκανδρίτσα. Κοίτα εδώ. Αυτό θα το κάνω short ό,τι και να γίνει. Και ελπίζω να είναι κάτι να με βρίζετε. Γιατί φαντάσου τώρα να είναι καμιά πέτρα ή τίποτα τέτοιο και να σας βάλω να βλέπετε τόση ώρα. Αλλά ρε, κάνει ένα περίεργο. Κοίτα. Κάνει ένα περίεργο πράγμα. Ρε. Τι είναι αυτό ρε? Παιδιά, το έφερα από τα 85 μέτρα έτσι. Και έχω να δω χταπόδι. Ούτε στο ψαροντούφικο δηλαδή. Κοίτα εδώ. Όπου ένα σήκωτο έτσι. Μεγάλο χταπόδι. Λοιπόν, κάνω ένα κατέβασμα εδώ έτσι. Δεν έχω άλλη αιτιολόγηση. Έτσι, κάτι μ' άρεσε σε αυτό που είδα. Εδώ κάτι βλέπω. Ριχά βέβαια. Είναι για... να το πω αλλιώς, μα αν το λέω λάθος. Για τα σημάδια που βλέπω, με βάση το βάθος, δεν φαίνονται μεγάλα ψάρια. Παρόλα αυτά, έτσι όπως πάει σήμερα η μέρα, ποτέ δεν ξέρεις. Οπότε κατεβάζουμε, βλέπουμε. Είναι, δεν είναι? Ψάρια πήραμε.
αφού ανέβασα αυτό το καλάμι και χταπόδι από τα 85, παιδιά σε κάποια φάση άκουγα κάτι κρακ και αγχωνόμουν, λέω θα σπάσει. Δεν καταλαβαίνετε τι βάρος έχει. Δηλαδή το ψάρι έχει τη φούσκα του, έχει... κάποιες φορές έρχεται και προς τα σένα, είναι αλλιώς, βοηθάει. Παιδιά το χταπόδι είναι σαν να φέρνεις πέτρα που και που αποφασίζει να κάνει κεφάλι. Είναι τρομερό αυτό το πράγμα. Και έκανα να τον φέρω με το μηχανισμό και η ένταση που έπαιρνε το καλάμι από το βάρος του χταποδιού ήταν τέτοια που φοβόμουν. Δηλαδή φρέναρε πρώτα απ' όλα το μηχανισμό. Και το έφερα όλο τρομπαριστό για να μην έχω καμιά ζημιά. Καθόλου καλή εμπειρία. Όμως μου υποφέρει. Λοιπόν, εδώ δεν βλέπω κάτι, οπότε κλείνουμε. Πάω να δώσω ένα κομματάκι εδώ πιο ριχά που είδα ψάρια πριν που με έπαιρνε το ρέμα. Και βλέπουμε. Λοιπόν, μέχρι να κατεβάσω λίγο να συζητήσουμε τι κάνω. Γιατί μου αρέσει να μου λέτε και τις γνώμες σας από κάτω. Μπορεί κάποιος να έχει εμπειρία με το tie rubber, εγώ δεν έχω. Μαθαίνω τώρα. Μου φαίνεται ότι είναι ένα ψάρμα που θα μου αρέσει πάρα πολύ. Δεν έχω κάνει αυτά που πρέπει. Τώρα εδώ τίποτα, όπως είναι, του βάλα μια γαριδούλα που έχω αλατισμένη. Εδώ τώρα κάτω βλέπω κάποια ψάρια. Όχι αυτά, αλλά σε λιγάκι μπορεί να φανεί. Είδα τέλος πάντων κάποια ψάρια. Θέλω να δω μήπως είναι σκαθάρια. Γιατί ξέρω ότι κρατάει σκαθάρια ο τόπος. Και μήπως δεν τρώνε στον πλάνο και φάνε σε αυτό που είναι πολύ πιθανό. Οπότε θα κατεβάσουμε εδώ και θα κάνουμε τη δοκιμή μας. Ελπίζω να δουλέψει. Θα ήθελα πάρα πολύ να κάνω τέτοιο ψάρεμα. Αυτά τα ψαράκια, τα ψάρια, μάλλον ψαράκια, σκαθάρια, μου αρέσουν πάρα πολύ και στο ψάρεμά τους. Τόσο είναι νόστιμα ψάρια. Και επίσης, αν το μάθω, θα μου ανοίξει άλλους ορίζοντες. Δηλαδή τα φαγκριά σε μέρες που δεν τρώνε, που τα βλέπω αλλά δεν είμαι σίγουρος κτλ. Που δεν χτυπάνε στον πλάνο. Που δεν μου έχει τύχει ιδιαίτερα βέβαια, αλλά λέμε. Ύστερα θέλω να ψαρέψω σαργούς. Έχω πει γιατί είναι κομμάτια που από το casting δεν τα φτάνουμε όταν ψαρεύουμε από στεριά ή έχουν κοψίματα. Οπότε από στεριά για να τα ψαρέψει είναι δύσκολα. Αυτά τα κομμάτια τώρα που πήρα καγιάκ δεν τα έχω ψαρέψει καθόλου. Δεν ξέρω γιατί. Ενώ λυσάμε από τη στεριά να τα ψαρέψουμε γιατί δεν τα φτάνουμε, από τότε που πήρα καγιάκ δεν έχω πάει. Και θέλω να κάνω αυτό το ψάρεμα εκεί. Να πάω να κατεβάσω δηλαδή, το tie rubber με τη γαριδούλα και να δω πως θα πάει. Επίσης νομίζω ότι το tie rubber δουλεύει πιο καλά. Όχι, σίγουρα δουλεύει γενικά καλύτερα σε αυτό το κομμάτι. Πήραμε. Παιδιά, πήραμε ψάρι κατευθείαν. Και κάνει και κεφάλια. Κοίτα. Κοίτα εδώ. Πω και είναι καλό, Παιδιά, είναι πολύ καλό. Δεν πρόλαβε να φτάσει κάτω. Δεν έκανα τίποτα, έτσι, απλά κατέβασα. Και παίζει να είναι σκαθαράκι. Μακάρι πραγματικά να είναι τέτοιο ψάρι, Μακάρι. Ό,τι καλύτερο και χάνος να είναι αυτή τη στιγμή, που δεν είναι από τα χτυπήματα που κάνει, αποκλείεται. Δηλαδή είμαι ενθουσιασμένος. Δεν πρόλαβε να φτάσει κάτω και δεν έκανα τίποτα. Πολύ ωραίο. Για να δούμε. Φτάσαμε σχεδόν. Και ξενερίζει και ωραία. Θα έχει πλάκα να είναι κανένα φαγκρέ, να γελάσουμε. Πού είναι ρε? Άντε δείτε το εσείς πρώτα. Κοίτα, ακόμα χτυπάει. Το μόνο κακό είναι ότι τις κάνουν κυδράκενες, Αλλά όχι αυτό. Κοίτα. Ωρε φίλε. Κοίτα. Εντάξει, όπως το είπα, έτσι. Είπα ότι θέλω να δω αν μπορώ να τα ψαρέψω έτσι. Να το δείτε κι εσείς. Είναι ωραίο ψαράκι. Το φέρνω πολύ κοντά, δεν ξέρω πως βλέπουμε με την καινούργια εικόνα, με την καινούργια λήψη, να το πω έτσι. Ωραίο ψαράκι, παιδιά, μπούκωσε πριν φτάσει κάτω. Το έχουμε και live strike. Πολύ ωραίο ψάρι. Θα το κρατήσω γιατί θέλω να το δώσω κάπου. Και είναι τα μάμεκος για να φάει ένα άτομο. Οπότε θα το κρατήσω αυτό. Ξεπλύναμε κιόλας λιγάκι. Μπράβο, πολύ ωραία μέρα. Ποικιλία. Μπράβο. Λοιπόν, θα κατεβάσουμε εδώ που είναι πιο βαθύ κομμάτι. Και βλέπω αυτά τα ίχνη, να το πω έτσι από νωρίς. Δεν μπορώ να καταλάβω αν είναι του τόπου ή αν είναι ψάρια. Παίζει να είναι και ψάρια, να είναι
απλά πιο... Γι' αυτό θέλω να δω αν είναι σκαθάρια, ας πούμε. Οπότε θα κατεβάσουμε εδώ. Παίζει να είναι και εδώ που πήρα τα ψάρια πιο νωρίς. Το δεύτερο, το φαγκρί με το tie rubber. Οπότε για να είδομεν. Παιδιά, ωραία μέρα. Πήραμε πληροφορίες. Μάθαμε πώς είναι να ανεβάσεις ένα τέτοιο χταπόδι από τα 90 μέτρα. Μάθαμε επίσης ότι μπορεί να μην είναι σκάλωμα και να είναι χταπόδι. Οπότε να του φερθούμε όπως θα φερόμασταν από τη στεριά. Δηλαδή, τα αφήνεις λιγάκι να κουνηθεί, να πάρει, να κάνει πως φεύγει. Γιατί άμα δεν του ζώσει κάπου, δύσκολα το σηκώνεις. Να μην βιαστώ δηλαδή να κόψω. Συνήθως εδώ πέρα, ειδικά στις αρχές, μόλις ένιωθα ότι σκάλωνε, κόψιμο. Το έδαινα δηλαδή σε ένα μπουκάλι και έκανα πρόσω με τα πόδια. Οκ. Πολύ ενθουσιασμένος. Δηλαδή, έχει νόημα να κατεβάζω τα rubber αφού παίρνει ψάρια. Τώρα, το πώς θα δουλέψουμε για να μην σκίσουμε τα ψάρια θα δούμε. Αλλά πολύ ωραία. Για να δούμε. Λοιπόν, πατώσαμε. Το αφήσουμε λιγάκι έτσι. Και μου αρέσει πάρα πολύ. Α! Δεν το πήραμε. Ήταν ψηλό τσιμπηματάκι. Μου αρέσει που σε αντίθεση με τον πλάνο, αυτό μπορώ να το αφήσω να με πάει το ρέμα και πάλι θα δουλέψει. Αυτό ήταν ένα μικρό τσιμπηματάκι που πήραμε. Πες να μας φάγαν τη γαρίδα πάλι. Αλλά δεν έχει σημασία. Θέλω να δω αν θα δουλέψει και χωρίς δόλο. Είναι επίσης σημαντικό. Και σε τόπους σαν και αυτόν τώρα που είναι δύσκολοι, φανταστείτε ότι τώρα νιώσα την τραγάνα. Δηλαδή ακούμπησε το tie rubber ανάμεσα σε πέτρες. Έχει τόσο πολύ τραγάνα κάτω. Αλλά το πήραμε. Γι' αυτό το γους. Πω, κοίτα, κοίτα. Παιδιά, υπέροχο συναίσθημα. Χάνος, ό,τι κι αν είναι. Το θέμα είναι ότι το νιώσα, κάρφωσα, παίρνεις ψάρια. Εντάξει, είναι χάνος. Εκτός να αποφασίσει να κάνει κεφάλι, είναι χάνος. Πολύ ωραίο, μπράβο. Mucho bien. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Θα ανεβάσουμε γρήγορα γιατί χάνος είναι, δεν μπορεί να είναι κάτι άλλο. Τόσο απαθές. Γιατί αν είναι κάτι άλλο είναι πάρα πολύ μικρό. Καλά. Πω. Κοιτάξτε ένα χάναρο. Κοιτάξτε ένα χάναρο. Ο οποίος δεν έφαγε και το δόλωμα, έτσι έφαγε το tie rubber. Μεγάλη διαφορά. Κοίτα. Δείτε εδώ, χάνω. Μάλιστα. Και ξεκούραστο, δηλαδή άμα έχεις κουράσει τα χέρια σου από το jigging, μπορείς να κάνεις, κατεβάσεις ένα tie rubber εύκολα. Λοιπόν, ας ανεβάσουμε, να πάμε λίγο πιο βαθιά, να κατεβάσω και εκεί το tie rubber και να προλάβω. Τώρα πάλι δεν πήγα στα κομμάτια να ψάξω, ρε. Τι πράγμα είναι αυτό. Πάλι δεν πήγα να ψάξω εκεί που θέλω. Οπα, τι είναι αυτό. Και στην ανάκτηση είναι διαφορετικό μεταξύ. Όχι ρε. Πω παιδιά, χτύπησε ωραίο ψάρι. Μεγάλο ψάρι. Και κοιτάξτε, στα 45 μέτρα ψηλά. Πω. Δεν το περίμενα. Τι κάνει ρε το tie rubber, τι είναι αυτό. Στα 55 βασικά. 55 με 60 ανέβηκε το ψάρι. Και δεν το κάρφωσα. Τι λέτε τώρα ρε, τι αποκάλυψη είναι το tie rubber. Δεν το περίμενα, τι να πω. Φοβερό. Και έκανε ντου, για αστεία. Φαγκρίστικο χτύπημα.
κατεβάζω, δεν έχω δει κάτι. Αλλά εδώ είναι από τα πρώτα μέρη που ψάρεψα. Από τα πρώτα μέρη που μου δώσαν ψάρια και από τα πρώτα μέρη που με κόψανε θηρία. Θηρία. Προφανώς δεν τα είχα δει ούτε τότε ποτέ στο βυθόμετρο. Αλλά παιδιά ήταν το slow, δηλαδή το είχαν ξεφτυλίσει και δεν έχω κατεβάσει καθόλου ούτε σιλικόνι ούτε αυτό. Το χοντρό το καλάμι. Οπότε είμαι περίεργο. Βέβαια είναι βαθιά για να είναι ροφή, ξέρω εγώ. Μπορώ να υποθέσω ότι ήταν μεγάλα φαγκριά, ξέρω εγώ. Να πω. Επίσης κάποιο σκαλάρι εδώ βαθιά. Και είναι τα κομμάτια που ήταν κάποιος άλλος πιο νωρίς. Α, όχι, ο ίδιος είναι. Τι κάνει εκεί. Ας τα κρατήσουμε όμως, γιατί εκεί ήθελα να είναι αυτά που θέλω να ψάξω. Οπότε πρέπει να πάω μια μέρα. Από ό,τι βλέπω δηλαδή είναι όντως κομμάτι. Ωχ, το πήραμε! Το πήραμε! Όπο παιδιά! Παιδιά είναι πολύ μεγάλο. Όπο. Κοιτάξτε μάχη που κάνει, έτσι. Όπο. Θυμάστε που σας είπα ότι εδώ με κόψανε μεγάλα ψάρια. Να το. Όπο. Είναι στήρα μεγάλη. Είναι φαγκρί και είναι φαγκρίμα. Όπο παιδιά. Όπο. Στο ξύπι, έτσι. Κοίτα εδώ. Μου παίρνει μέτρα. Πω. Ωραίο ψάρι. Ναι ρε φίλε, ναι. Πω. Τώρα σε αυτό το σετ και σε αυτό το καλάμι για να κάνει τέτοια κεφάλια είναι 30 μέτρα από τη βάρκα. Από το καγιάκ. Πω παιδιά, δυστυχώς έχει πέσει σχεδόν ο ήλιος. Πω, τι είναι ρε. Επιτέλους θα μάθω τι με έκοβε τόσο καιρό. Κοίτα. Ωραία ρε. Φαγκρί είναι. Φαγκρί πρέπει να είναι, παιδιά. Πω, το βλέπω. Το βλέπετε κι εσείς. Πω. Ωραία μάγκα, φαγκράρα είναι. Παιδιά είναι φαγκρί. Όχι ρε, δεν είναι τόσο μεγάλο. Τι διάλο. Κι όμως, φαγκρί. Απ' τη μία λίγο απογοητεύτηκα. Η μάχη δεν ήταν για αυτό το μέγεθος. Απ' την άλλη, οκ. Ωραίο ψάρι. Δεν είναι μεγάλο. Αλλά, οκ. Δηλαδή, δούλεψε και το ξύπι σήμερα. Τι διάλο, τι μάχη ήταν αυτή ρε. Δηλαδή άμα το ήξερα κατέβαζα το slow. Κάτσε να πατήσουμε μία εδώ. Μπράβο. Παιδιά, δεν είναι από τα μεγάλα ψάρια που έχω βγάλει. Είναι οκ, είναι κιλίσιος. Όχι, εντάξει. Είναι σίγουρα ένα μισό κιλό. Αλλά δεν δικαιολογείται η μάχη που έκανε το ψάρι. Δηλαδή να το. Είναι αυτό. Και έδωσε μάχη παιδιά 2,5 κιλό, 3 κιλό, τι να πω. Μπράβο του. Λοιπόν, ας κλείσουμε γιατί πρέπει να ξεψαρίσουμε κιόλας. Λοιπόν, χρειάζεται να πω κάτι. Ορίστε λοιπόν το ηλιοβασίλεμα της ημέρας. Πω, υπέροχο, χειμωνιάτικο, μαγευτικό. Αυτά είναι. Αυτό είναι ότι είναι. Λοιπόν, κλείνουμε το ηλιοβασίλεμα και βλέπουμε.